comes this time each year. Μα ναι, αγαπουλίτσα μου, σου λέω το περάσαμε το κοτοπουλάδικο. Στρίψαμε δεξιά, στρίψαμε αριστερά, κάναμε αναστροφή 180 μοίρες, πάρκο δεν είδαμε. Είδαμε εμείς πάρκο, Mary Jane? Όχι, όχι, δεν είδαμε. Ορίστε, το επιβεβαιώνει και Ξανθιά. Και έχει τίποτα άλλο. Θα μας λιώσουν ξεράνο. Α, μια στιγμή, λες να την πατήσαμε έτσι. Πώς το λέγανε το κοτοπουλάδικο που περάσαμε, Mary Jane? Τα 4 αδέρφια. Μα καλά σε λέω, Ξανθιά. Τα 3 αδέλφια δεν μας είπε η φιλίτσα ηλίθια. Και εγώ τι φταίω. Φαντάστηκα ότι θα γεννοβόλησα κι άλλο. Πολύ τεκνή είναι, δεν το άκουσε τίποτα. Καλά, σκάσε τώρα να ακούσω. Αχα. Αχα. Καλά, καλά, φιλίτσα μου. Θα ρωτήσουμε σε κανένα περίπτωση που θα το βρούμε. Άντε, σ' αφήνω, φιλιά. Τι σου είπε? Τα 4 αδέλφια ήταν 7. Τσακώθηκαν όμως και χάλασαν το franchise. Οι 3 μείναν κοντά στο σπίτι της φιλίτσας. Οι άλλοι 4 φύγαν από εκεί και πήγαν και ανοίξαν μια καινούργια ψισταριά στο Κορυδαλό. Αχ, τι θλιβερή ιστορία. Με τάραξε χριστουγεννιάτικα. Να σε ταράξω κι άλλο. Εμείς τώρα ηλίθιοι είμαστε στον Κορυδαλό. Ουφ, θα βάλω GPS. Θα γαμιέται. Ρε παππούκα όρθιο, έχεις τόση ώρα GPS και δεν το βάζεις μπρος. Και γιατί να βάλω GPS? Για χαζί με πέρασες? Έλαντε, είσαι ολομπελίστα. Πυρηνικός φυσικός. Α, εσύ χτυρμπήκαμε σε ένα αυτοκίνητο, μία πόντια και μία Ξανθιά και πάμε. Τη μικρή Ανούλα πώς την ξεχάσαμε. Συγχαρητήρια. Φτάσατε στον προορισμό σας. Αν βρείτε τώρα πάρκινγκ, να με χέσετε. Σας ευχαριστούμε που επιλέξατε την υπηρεσία μας για την τελευταία σας διαδρομή. Τελευταία? Γιατί τελευταία? Γιατί ένας ψυχωτικός δολοφόνος με τσεκούρι σας έχει βάλει ως τον επόμενο στόχο του και αφού είστε τόσο χαζές, κατά πάσα πιθανότητα θα σας φάει λάχανο. Τι λέει η φωνή στο GPS? Μήπως πρέπει να ανησυχήσουμε? Μην δίνει σημασία, αυτά τα μαραφέτια χαλάνε όλη την ώρα. Τίποτα δεν έχει χαλάσει, Μέρι Πεθρούφατον. Θα ξεκυλιάσω και σένα και τη φίλη σου τη Mary Jane Hosmon. Καλέ, αυτό ξέρει το ονοματεπώνυμά μας. Και επειδή ξέρει το ονοματεπώνυμά μας, δεν πάει να πει ότι θα μας ξεκυλιάσει κιόλας. Από τον Μπάμινο, Φερεντίνος. Να, που να είναι θα πεταχτεί από κάπου. Πες στην πόντε ότι το έχουν κόψει τον Μπαμ. Δεν είμαι ο Φερεντίνος. Μπα και ποιος είσαι? Δεν έχει σημασία ποιος είμαι, αλλά πού είμαι. Και πού είσαι? Στο πίσω κάθισμα. Στο πίσω κάθισμα. Θα μου λιώσει το σεράνο ο παπάρας. Καλέ με σπάζει! Συντοματής δολοφόνος είναι, τι να σας κάνει μασάζ! Τα λέμε! Και καταμείο. Μάλιστα. Σε αδίστακτη κάθεσαι έτσι τον. Είσαι πραγματικά αδίστακτη, αλλά δεν με τρομάζεις. Γιατί ξέρω πως πίσω από αυτό το ετσαλένιο περίβλημα βρίσκεται ένα μικρό, φοβισμένο κοριτσάκι που μπορώ ανά πάσα στιγμή να συντρίψω. Σαν να μισελή σκρόφα δεν αφήνεις πίπες να ρίξεις κανένα φίλο. Δεν έχω. Πάσω. Εσύ φτωχή μετανάστρια. Yo tampoco con esa mala suerte que tengo, coño. Paso. Πολύ ωραία. Βγήκα. Rasómono. Mis cojones, pendeja, calienta pollas que tienes el culo más grande que una paella. Δεν πειράζει που κλείτσες με συσχετίζεται στην αγάπη. Has canjazo. Me cago en tu madre, patana de mierda. Oye, pero estás loca, no pises a mi iglesia. Τι έπαθες, γλυκιά μου Καριολίνα? Τσατάλια τα νεύρα της. Η κάθε τους ξεκόλλιασε στα χαρτιά και συγχύστηκε το ισπανόφωνο. Φταίω εγώ. Από την ώρα που ήρθε μας είχαμε στο βρει στα ισπανικά. Δίψα στάνταρ έχει τα ρούχα της. Ναι, βρε παρσίλας είναι αυτά. Trust me. Θα έγιναν το 10 καημένοι από τότε που οι συμπατριώτες της στείλανε τις λασκέτσες στη Eurovision. Σάρα Μισελ, κάθι! Επιτέλους λίγη αξιοπρέπεια.
Η Φιλίτσα έχει την ευγενή καλοσύνη να διοργανώσει αυτό το reunion για να μαζευτούμε επιτέλους όλες μαζί μετά από τόσα χρόνια και να ανταλλάξουμε τα νέα μας σαν κυρίες. Και εσείς από την ώρα που ήρθαμε, το μόνο που κάνετε είναι να μας τουρώνετε και να απομολογείτε συστόλος. Είναι τραγικό. Σαν να ξαναζώ την τρίτη ηλικία από την αρχή. Α, βλέπω ότι ούτε εσείς ξεπεράσετε την τρίτη ηλικία. Έχεις ακόμα αυτό το παλιούκι. Ποιο παλιούκι? Α, αυτό στον κόλλο σου. Λίγο Christmas spirit, κοριτσιά. Για όνομα του Θεού, γιορτές έχουμε. Έχει θύαμα χριστουγεννιάτικα. Ειλικρινά, Φιλίτσα, δεν μπορώ να κατανοήσω πού οφείλεται η εχθρότητά τους εναντίον μου. Δεν μπορείς να κατανοήσεις. Τι μας λες? Το γεγονός μήπως ότι τσιμπούκωνες στον κόμενό μου στις τουαλέτες σχολείου βρωμοπιτσάρα, μήπως σε βοηθάει να κατανοήσεις? Αυτό ήταν απλώς μια φήμη που έβγαλε η Ντάνα εναντίον μου, επειδή ήμουν απουσιολόγος. Ξέρεις ότι δεν συνηθίζω να τσιμπουκώνω γιατί συχαίνομαι. Πόσο μάλλον σχολικές τουαλέτες. Και πόσο μάλλον τον άπλητο τον κόμενό σου. Αλλά ακόμα και να έχει γίνει αυτό, θα πρέπει να ήταν περίπου την εποχή των παγετώνων. Οπότε και το βερίτ. Και πρόσεχε το τσιγάρο σου και στην πάτα σου. Αχ, γιατί δεν ξεχνάμε αυτό το ατυχές περιστατικό και δεν μαζευόμαστε όλες γύρω από το τσάκι. Να θυμηθούμε άλλες πιο όμορφες ιστορίες από τα χρόνια στο Αρσάκιο μέχρι να σερβίρει η Φιλίτσα τη γαλοπούλα. Δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Επιτέλους, πού είναι η φίλη μου η Τζέσι? Μόνο αυτή με καταλαβαίνει. Ξεκουράζεται, καλή μου Σκάρλετ. Έχει πάθει jet lag. Ετοιμάζεται και όπου να ανακατεβαίνει. Ocupado! Hostia, ¿eres tú, Jessie? Puta, te dije que estaba ocupado. ¿Qué carajo quieres? Vete al baño de abajo para cagar, coño. ¿Quieres pelea? Ahora vas a ver. Ήταν αυτά. Πω, καραγκλοπόδαρο θα ρίξει απόψε. Ελπίζω η Mary Jane και η Mary Beth θα έρθουν σύντομα πριν τις πιάσουμε βροχή. Αυτή δεν θα της έφερα με το αυτοκίνητο η Merry Christmas. Όχι, δυστυχώς η Merry Christmas δεν θα μπορέσει να έρθει απόψε. Θα κάνει Χριστούγεννα με τις φίλες της, την Bloody Mary και τη Mary Me. Α, τι κρίμα. Και να! Ιδού! Το άστρο που είδαν οι μάγοι να ανατέλει από την Ανατολή και στάθηκε πάνω από το μέρος που ευρίσκεται το παιδί. Δεν σας πιστεύω. Δώσατε μπάφο στη Σάσα. Αγάπη μου, εσύ που τη θυμάσαι τη Σάσα, νομίζω ότι χρειάζεται μπάφο να αρχίσει τα κουλά της. Αυτή η βροχή δεν είναι καλή. Και αυτό το φως στον ουρανό, ο χρόνος του Παρθένο προμηνύει καταστροφές. Η έλευση του θηρίου δεν είναι μακριά. Οκ, θα το πω πως το λέτε στα σύριαλ που βλέπετε. That girl gives me the creep. Γεια σας, αγόρια. Ήρθα. Αγόρια, δεν είμαστε μόνο κορίτσια. Κορίτσια. Τότε γεια σας, κορίτσια. Αγάπες μου. Βάλτε με στην παρέα σας, πείτε τα μου όλα. Τι έχασα? Τίποτα σπουδαίο. Η Σκάρλετ πήγε να μου τζοπιαστεί με τη Σάρα Μισελ και η Σάσα σεληνιάστηκε. Παλιοκόριτσα, τίποτα δεν άλλαξε από το Αρσάκιο. Ως πρώην πρόεδρος του 15 μέλους, κηρύσσε επίσημα την έναρξη αυτή του πάρτι. Να βγουνε το Coco Boys, παρακαλώ! Παρακαλώ. Γεια σου! Χρόνια πολλά! Γεια, ποιος είναι? Έχω ένα μήνυμα για σένα. Τι μήνυμα? Ο Χριστούλης σ' αγαπάει και σε περιμένει να πας κοντά του σύντομα. Παναγία μου! Τι έπαθες, καλέ? Ποιος ήτανε? Ο Αλήτης ο πρώην σου έπαιρνε πάλι να σε συγχύσει. Όχι. Αλλά ποιος? Ένα παιδάκι. Παιδάκι? Και τι σου είπε το παιδάκι? Ότι ο Χριστούλης με αγαπάει και με περιμένει να πάω κοντά του σύντομα. Άρα ήταν ο Αλήξης ο πρώην σου πήρε να σε συγχύσει. Το θηρίο θα εμφανιστεί από τον ουρανό με την ορφή αγγέλη. Από τις καμπάνες. Ποιες καμπάνες, βρε, το τηλέφωνο είναι, θυμώστε τι. Παρακαλώ. Φέρε και τις άλλες κοντά σου, Φιλίτσα, που έχω να σας πω κάτι. Ο διάολος έρχεται στη γη και ψάχνει για παρθένες. Γι' αυτό λοιπόν γαμηθείτε όλες, μη σας πάρει ο διάολος.
πουτάνες. Αρκετά. Ας καλέσουμε την αστυνομία. Ναι, γιατί δεν καλούμε και το FBI για μια φάρσα. Μα ποιος μπορεί να μας κάνει τέτοια φάρσα? Ξέρω. Αυτό το κάθαρμα σε θέλει, ο παλιός μας συμμαθητής. Του είπε ότι θα μαζευτούμε όλοι στις Φιλίτσας για παραμονή. Στάνταρντ, αυτός τους κάρωσε αυτό. Αδύνατον. Αυτή η φωνή δεν ήταν ούτε του Σεθέλη ούτε κανένας του ανθρωπινού όντως, κορίτσια. Αυτή η φωνή ήταν ο σατανάς αυτοπροσώπος. Δεν ήταν ένας άνθρωπος σίγουρα. Ακούγονταν πολλές φωνές μαζί. Να, ήταν όλοι χοροδοί αντιπάλους στο ετήσιο σεξοτηλεφώνημα. Τι ήταν αυτό? Καριολίνα! Καριολίνα, είσαι καλά? Mierda, no se puede ni siquiera cagar en esta casa. Ευτυχώς είσαι καλά, γλυκιά μου ξαδερφούλα. Ανησύχησα τόσο πολύ. Bueno, tú también estás loca. Ποια διανοητικά καθυστερημένη άφησε ανοιχτή την μπαλκονόπορτα. Θα ξυλιάσουμε. Αυτή η τρελοσάσα θα βγήκε. Σάσα, έλα μέσα, θα πάρεις καμιά πνευμονία. Δεν είναι έξω το ζαβό. Όχι, αλλά βρήκα αυτά. Τι είναι αυτό? Καλά, ποιος ανώμαλος τα έφτιαξε αυτά? Ο η Βασίλισσα την ήπια φέτος και αντί για Jingle Bells μας έφερε Jingle Balls. Καλά, και Σάσα τι έγινε? Έπεσε από το μπαλκόνι? Ποιος σχέστηκε? Αυτό να μου πεις. Η Γαλοπούλα. Καλέ, να σε βοηθήσω. Άριελ, λες όντως να συναντήσω τον Χριστούλη σύντομα? Μην το παίρνεις προσωπικά, Καλυντάνα. Όλοι θα το συναντήσουμε αργά ή γρήγορα. Και να μην λες με κουκουνάρι την κάνεις τη γέμιση. Φυσικά και με κουκουνάρι. Αλλά το μυστικό μου του βάζω και λίγο κόλιανδρο. Έτσι για πουτανιά. Γάμο τα Χριστούγεννα, ρε πούστη. Τι έπαθες? Αυτή η Μπεκρού ξέρασε πάνω μου. Δεν ξέρασα. Απλώς είδα ένα μαμούνι στο ποτό μου και το έφτιασα. Μαμούνι, τι μαμούνι? Αχ, μοιάζει με μικρή χαριτωμένη λιβελούλα. Ό,τι και να ήταν πάντως σου πέθανε ευτυχισμένο. Βοήθησέ την να πάει πάνω να πληθεί και ελάτε να σερβίρουμε και την Γαλοπούλα σιγά σιγά. Θα μαζέψω μετά το ξέρω τώρα το χαλί. Ωραία, αυτά τα Χριστούγεννα είναι επισήμως κατεστραμμένα. Όχι. Τώρα είναι επισήμως κατεστραμμένα. Καλέ, τι έγινε εδώ? Κάποιος έκλεψε την Γαλοπούλα με γέμιση κουκουνάρι και κόλιανδρο. Και τις πατάτες. Εντάξει, τουλάχιστον τώρα ξέρουμε από πού λείπουν αυτά. Ξέρω να δώσω, θα σκισώ. Εγώ παιδουλίτσες. Τι καριόλα που είμαι. Πάρε κι εσύ. Όχι. Έχουμε ένα πραγματικό μυστήριο στα χέρια μας. Κάποιος μας έκλεψε το φαγητό και μας έδινε έναν δονητή σε δόσεις. Τι μπορεί άραγε να θέλει αυτός άγνωστος? Μήπως να το συναρμολογήσουμε? Και ύστερα, Να το βάλουμε εκεί που ξέρεις. Δεν κάνουμε τίποτα να δοκιμάσουμε. Δόξα τω Θεώ, συνήλθε η Φιλίτσα. Πες το μου ότι είχα πεθάνει από την αγωνία. Καλή μου Σκάρλετ, θα με λάβεις να παραγγείλεις τίποτα πίτσες. Θα μείνουμε χωρίς φαΐ τώρα που αντικατέστησαν τη Γαλοπούλα μας με αυτό το ψιλοκομμένο ντύλτο. καλά, και τι με πέρασες? Υπηρετικό προσωπικό? Είχα και ένα μυστήριο να λύσω. Φιλίτσα μου, μπορώ να χρησιμοποιήσω τον υπολογιστή σου? Το δωμάτιό μου ψώνει. Την είδες την όμως Μπέκα στο τσόκαρο. Γι' αυτό ήθελε να δει αν το συναρμολογεί το δονητής.
Ναι, πιτσαρία εκεί. Γεια σας. 3 πίτσες γίγας θα ήθελα παρακαλώ. 1 καπριτσιόζα και 2 Hawaiian Tropic. Αλλά αν γίνεται στις Hawaiian να βγάλετε τον ανανά και το στεφάνι με τα λουλούδια γύρω-γύρω και να προσθέσετε φέτα, έλια και κρεμμύδι. Και λίγο καλαμπόκι. Ωραία. Καλά Χριστούγεννα σε εσάς και την οικογένειά σας. Αχ, μαύρα Χριστούγεννα θα κάνουμε. Με πίτσες, αντί για γαλοπούλα. Ευτυχώς που υπάρχουν και πίτσες, γιατί αλλιώς θα μέναμε με τους... Μην το πεις. Δεν είναι χριστιανικό. Φρυγανιές σικάλας θα έλεγα. Πολύ γρήγορος ο πιτσαδόρος σας. Μπράβο φιλίτσα. Γεια σας, φέρατε τις πίτσες. Κάτι καριόκες έφερα, δεν είναι όμως πολύ φρέσκες. Είναι παλιό χώριτσο. Τα κατάφερες τελικά. Δυσκολεύτηκα λίγο, αλλά το βρήκα. Δεν το πιστεύω, εσύ είσαι γλυκιά μου συμμαθήτρια. Χάιντε. Καλά, δεν σε γνώρισα μες στις λάσπες και το σκατό. Σε πέρασα και φτωχό τελείθερη και. Είχα ένα τύχημα στο δρόμο. Άτισε σκατά σκύλου και έπεσε σε ένα χαντάκι. Δεν είναι τίποτα. Καλή εσύ φιλανάβασα, κατεύτηκες. Αιμορραγείς. Όχι, δεν είναι δικά μου. Αλλά, ποιανού είναι τα αίματα, Χάιντε ψόφα. Γιατί πίνω έτσι, πετάνα. Τα τερά μου έκανα, ρε. Σκάς. Κι εγώ θα τα βγάλω σε λίγο που θα κάτω από κάτω και θα πρέπει να βλέπω τις άσχημες μούρες τους. Μα καλά κι αυτή η φιλίτσα, τι ακαμάτρα. Ό,τι θες έχει μες στην τουλάπα της. Κοίτα τώρα τι πετάχτηκε. Ένα χέρι. Σε ξαναρωτώ, Χάιντε ψόφα. Ποιανού είναι το αίμα πάνω στην πέρπερη του νήξου. Δεν είναι αυτό που νομίζετε. Του σκύλου είναι. Δεν είχε πάει μακριά. Τα είχε κάνει φρέσκα και γλίστρισα και έπεσα πάνω του όπως φούνταρα στο χαντάκι. Το κακόμοιρο, το ζωντανό. Πέθανε. Καλέ, τι ρωτάς. Δεν βλέπεις την ποθρόνο έχει γίνει Χάιντε. Χαλκομανία θα έγινε. Μπαμπαμπά, έφτασε και το θορυκτό ποτέμκι. Επιτέλους, να μας πάρει να βαργάρουμε μακριά από αυτό το ηλίθιο πάρτι. Μην την ακούς, είναι συγχυσμένη με τη Σκάρλετ. Είχε πάρει κάτι τσιμπούκι από τον κόμενό της στο Λύκειο και είναι ακόμα αναστατωμένη. Δεν θα τη μάθω τώρα τη Σάρα Μισελ Σκρόφα. Από το αρισάκιο με κορόιδευε, επειδή και καλά ήμουν χοντρή. Και καλά, μωρή. Δες την ακόμα δεν μπήκε και τα έχει γονατίσει τα μελομακάρονα. Καλά, θα πάει καμιά γελία να φέρει καυσόξυλα. Θα μας γίνει κασάτο από τον ψόφο. Δεν πας εσύ. Εγώ φοράω το κουτίρ. Γιατί, εγώ τι φοράω. Από τα καλάθια της λαϊκής της Αγίας Βαρβάρας. Αϊ, συχτήρ μου όλες τις φαντασμένες εδώ μέσα. Ορίστε, έγινε και σταχτομπούτα χριστουγεννιάτικο. Την τρέλα μου. Ποια σαχλή μου κάνει αστιάκια. Αϊ, Βασίλη, εσύ είσαι. Ελπίζω να μου έχεις φέρει κάτι από τούτη ώρα αν δεν θες να τα ακούσεις άσχημα. Αϊ, συχτήρα, η Βασίλη. Άριελ, Χάιντε, βοήθεια! Γάμω τα διπλατάμια σου, φιλίκια! Σταμάτα βρε αγαπουλίτσα μου να τρως κουραμπιέδες και πες μου τα νέα σου. Θέλω να τα μάθω όλα. Ναι, μωρέ. Τα παλιά. Μετά το Λύκειο, σπουδαίσα μπαλέτο και τώρα είμαι στα Πολυσόη. Απόψε ήρθα από τη Μόσχα με το στό. Τέλεια χορεύτρια. Θα πρέπει να κάνουν ουρά τα παλικάρια, Μπα, πού χρόνος για προσωπική ζωή. Έχω αφιερωθεί στο χορό. Άσε που οι άντρες δεν με πλησιάζουν. Φοβούνται ότι θα τους χιλοπιτιάσω. Εννοείς ότι θα τους φας με χιλοπίτες. Όχι καλή μου, ότι θα τους απορρίψω επειδή είμαι και λεπούρη. Το να έχεις αυτό το θεϊκό κορμί δεν είναι πάντα ευλογία. Τραβάμε κι εμείς οι χορεύτριες. Μου φαίνεται πολύ υποπτή αύξηση της Χάιντε. Δεν το τρώω το παραμύθι με τα σκυλοπούλαπα. Παρόλο που ψημισώ θανάσιμα Σκάρλετ μου χάρα και θα ήθελα να δω το κεφάλι σου να εκρήγνεται μέσα σε φούρνο μικροκυμάτων, θα συμφωνήσω με τους. Μα γιατί το λέτε αυτό? Επειδή πριν εμφανιστεί κάποιος μας έκανε απειλητικά τηλεφωνήματα, έκλειψε την καλοπούλα και έβαλε ένα καβλιτζέκι στη θέση της και όταν εμφανίστηκε μυστηριωδώς σταμάτησαν όλα τα περίεργα και επειδή το παλτό της έγινε το αίμα του. Και τι είναι αυτό?
Η γαλοπούλα που ετοίμασες δεν ήταν τσενιά. Μα ναι, φυσικά. Τώρα εξηγούνται όλα. Ω Χριστέ μου, έχω μια κλέφτα γαλοπούλα σε 9 στο σαλόνι μου. Άσε που μπορεί να χρειάστηκε να σκοτώσει για να πάρει τη γαλοπούλα. Και ίσως να μην είναι και η πρώτη φορά. Παναγία μου, σπουκιάστηκα. Μου φεύγει και η κούδρα. Πάω να την ανανεώσω. Μα γιατί τόσο μίσος? Γιατί στο σχολείο την κοροϊδεύαμε και τη φωνάζαμε χοντρή. Και αυτή και τη φίλη της την Πήλιο που τη φωνάζαμε Πήλια γιατί εμείς το στην Τούζο. Αλήθεια, τι έγινε η Μπίλια? Γιατί δεν είναι εδώ όμως? Δεν είναι στην Κολούλη. Εξαφνίστηκε μυστηριωδώς πέρυσι. Είπε ένα βράδυ στον άντρα της ότι πάει για τσιγάρα και δεν εμφανίστηκε ποτέ ξανά. Αυτό είναι πολύ ύποπτο, διότι η Μπίλια ήταν μέλος του Συλλόγου Αντικαπνιστών στο Λύκειο. Πολύ ύποπτο. Εσύ γιατί είσαι τόσο μελαγχολική απόψε, καλή μου Άριελ? Γιατί θυμάμαι τα Χριστούγεννα πέρυσι στο βυθό με την οικογένειά μου. Είναι ζόρι να είσαι μισή γοργόνα, μισή άνθρωπος. Ένα χρόνο τον περνάω στη στεριά και ένα στη θάλασσα. Και κάθε φορά είτε μου λείπουν οι φίλοι μου τα ψάρια, είτε οι φίλοι μου οι άνθρωποι. Σταυρό που κουβαλάτε κι εσείς οι γοργονίτσες. Πάω να βοηθήσω την Τάνα να φέρει τα ξύλα μου. Στο έχω δαγκώσει με το σβηστό τζάκι. Και αυτή η φιλίτσα, τρελή τσιφούτα, δεν τα ανάβει τα καλοριφέρ, τα φυλάει να τα ράψει στο σάβανο. Τάνα! Δανούλα! Ντάνα! Πήγες με τα κούτσουρα, χρυσό μου. Ντανούλα! Τι έγινε, αγάπη μου, θυμήθηκες που παίζαμε κρυφτό παλιά στο Αρσάκιο? Ντάνα! Ποιος είσαι εσύ? Γιατί για πνεύμα Χριστουγέννα δεν μου μοιάζεις. Τώρα που το λες, θυμήθηκα κάτι. Πάνω που άφησα την Κάθη όταν έκανα να φύγω, ένα χέρι πέτραφε από την τουλάπα. Αλλά νόμιζα ότι η Φιλίτσα το έχει ξεχάσει εκεί από παλιά. Όχι, δεν πετάω ποτέ χέρια στην τουλάπα μου. Άρα το χέρι είναι φρέσκο. Και προφανώς άνοιγε σε κάποια από τις άλλες που ήταν εδώ στο πάρτι. Χριστέ μου, ξαδερφούλα μου, Καριολίνα, λείπει εδώ κι ώρα. Και κάθε κινδυνεύει μόνη της απάνω. Καριολίνα, Κάθη! Καριολίνα, Κάθη! Καριολίνα, Κάθη! Τι έγινε, κανέ μας την πέσανε? Άσε και τα σάπια που δεν ξέρεις. Πού είναι η Άριελ? Βγήκε στο μπαλκόνι να βοηθήσει την Τάνα να φέρουν ξύλα. Παναγιά μου, γιατί βγήκαν τα μαχαίρια? Πρόσεχε την ενοχή. Αυτή είναι η ψυχαλοπούλα. Τι είναι αυτά που λέτε, τρομάζω! Πίσω από μοφώνα, θα με γεμίσεις και ζάχαρη άχνη. Καλέ η Σάσα ήταν. Την είχα ξεχάσει αυτή. Ποιος τη σκότωσε? Θα μπήκε να παίξει με τα ρούχα και θα πνίγει και από την Αφθαλήνη. Μη παίρνουμε τον πανικό ντε και σαν υπάρχει δολοφόνος. Είναι γνωστό ότι ήταν το Σασουλίνη. Σάρα Μισελ, τι είναι αυτό που έχει χάσει στο στόμα της? Μη μου πεις ότι και αυτή έπαιζε μόνη της και πνίγηκε. Αποκλείεται. Η Κάθη ξέρω πολύ καλά που να το βάζει. Δεν θα έχανε ποτέ την είσοδο. Εσείς γιατί τσιρίζετε? Εσύ πρώτα. Η Τάνα είναι νεκρή. Κάποιος έφερε ένα κούτσουλο κατά κέφαλα και ύστερα την κρέμισε από το σκηνή της μπουγάτας. Πάει δηλαδή και η μπουγάτα μου. Μη σου γίνανε, Φρίτσα μου, λυπάμαι. Εσύ γιατί δεν κάνετε? Κάποιος σκότωσε την Κάθη. Και όταν λέω κάποιος, εννοώ αυτή τη χοντρομπαλού που μας σου λέει ακόμα κουραμπιέδες. Jesus, πες μου ότι άφησα την καριέρα μου στη Νέα Υόρκη ως top σχεδιάστρια κοσμημάτων για να έρθω να με σκοτώσει η χοντρή που παραείδημα στο Λύκειο με τις άλλες αποτυχημένες της τάξης. Είμαι αθώα! Δεν έχω καμία σχέση με τους φόνους. Εγώ μόνο τη Μέρι Τζέιν σκότωσα. Τι εννοείς, Κουλίκη? Έψαχνα να παρκάρω στη γειτονιά για πολλή ώρα. Έχετε πρόβλημα πάρκινγκ, φιλίτσα μου, πώς θα το κάνουμε? Εκεί που έκοβα βόλτες, ξαφνικά πετιέται σαν την τρελή μπροστά μου η Μέρι Τζέιν. Την έκανα κοιμά. Τη μάζεψα και την έδεψα στο παρτέρι μπροστά στο παρκάκι. Γι' αυτό τα αίματα κυλάσπες.
Εντάξει, τώρα δεν ήθελα να το κάνω θέμα και να χαλάσω τη βραδιά μας. Τι πιστεύουμε. Και τις άλλες, ποιος τις σκότωσε? Έχω μία υποψία. Τι εννοείς, βρωμέρη σκουλικαντέρα? Η Μπίλια, η φίλη μου από το Λύκειο, τη θυμάστε? Που τη λέγατε κι αυτή χοντρή. Εντάξει, αυτή ήταν, δεν σας αδικώ. Αλληλογραφούσαμε τακτικά πριν εξαφανιστεί. Στο τελευταίο της γράμμα μου έλεγε πόσο πολύ σας συχαινότανε όλες και ήθελε να σας εκδικηθεί. Θα ξεκινούσε με σένα, Τζέσι. Εσένα σε μισούσε πιο πολύ από όλες. Γιατί είχες γίνει μια πετυχημένη σχεδιάστρια κοσμημάτων. Ο άντρας της έκανε πρόταση γάμου με δαχτυλίδι σου. Καλά, αυτό την κλώνησε. Θα ερχόταν στο Μαχάτα να σε εκτελέσει, μου γράψε. Εντάξει, βέβαια τα θεώρησα βλακίες της Μπίλιας. Από μικρή ήταν λίγο γκάου, θυμάστε. Όταν μετά από ένα μήνα είδα στην Νικολούλη ότι χάθηκε, πίστεψα πως αυτοκτόνησε από το κακό της και ότι πήγε να πνιγεί στη λίμνη Κουμουνδούρου που τόσο αγαπούσε. Η λίμνη Κουμουνδούρου έχει υποξηρανθεί. Καλά λες, δεν το σκέφτηκα πάνω στον πανικό μου. Τώρα τι κάνουμε? Το τηλέφωνο είναι κομμένο. Όχι, θα το άφηνες, η Ρελιλέρα να πάρουμε το 100 να έρθει να την παλαρώσει. Ποιος να είναι? Ας ανοίξουμε. Μπορεί να είναι οι γείτονες που ακούσαν τις φωνές. Πού πας, μωρή, κι αν είναι η Μπίλια? Καλά Χριστούγεννα. Έφερα τις πίτσες. Τι να τις κάνουμε τώρα τις πίτσες, μας κόπηκε η όρεξη. Καλές γιορτές. Χριστέ μου, είμαστε 5 γυναίκες στο έλεος μιας τυχερής δολοφόνου. Χωρίς καμία βοήθεια απ' έξω. Να σου πω, φιλενάδες, καλά φάγαμε, καλά ήπιαμε. Δεν το διάλαμε σιγά σιγά. Να πάμε και καμιά βόλτα στο αστυνομικό τμήμα να δούμε τι κάνουν και τα παιδιά εκεί πέρα. Όχι, όχι, δεν πάω πουθενά χωρίς την ξαδέρφια μου την Καριολίνα. Πρώτα θα τη βρούμε και μετά πάμε που θέλεις. Και έπειτα είναι και η Άριελ που έχει εξαφανιστεί. Τώρα η ξαδέρφη σου και η Άριελ θα τις έχει πνίξει στην πανιέρα οι δολοφόνους και θα τους έχει ρίξει και το προφίλο. Εάν δεν τις δω νεκρές, δεν το πιστεύω. Φιλίτσα, περίμενε, δεν τις ασφαλείς μόνη σου. Πότε με λαγισμένες και με αφήνει μόνο με το χοντρίκοπτη για την ηλίθεια. Κορίτσια, περιμένετε. Και τώρα οι δυο μας. Μικρή μου χάιδε ψόφα. Είχε δίκιο η Τζέσι, της έπνιξε στο μπάνιο. Τι θα πω τώρα στη διάκονα των ώρες. Ήξερε η Τζέσι ότι ο δολοφόνος έριξε και του μποφλό. Ας πούμε ότι έπιασα αυτό το όμορφο χριστουγεννιάτικο φαράσι να το θαυμάσω και γλίστρισε από τα χέρια μου στο κεφάλι της 17 φορές. Είμαι λίγο αδέξια. Μα γιατί τόσο αίμα, Τζέσι? Δεν ξέμεινες αρκετά με το πιλάτες και τη γιόγκα? Η Τζέσι πέθανε, φιλίτσα. Και γεννήθηκε η Τζέκιλ Χάιντ στη θέση της. Δεν μιλάω μεταφορικά, μωρή ηλίθια. Σε σαπουνόπερα παίζω. Πέθανε, τα κακάρωσε. Την έπνιξα εγώ με τα ίδια μου τα χέρια. Και ύστερα την έγθαρα και φόρεσα το δέρμα της. Και από τότε ζω σαν να είμαι εκείνη. Είναι το δέρμα που κατοικώ. Εσύ δηλαδή είσαι η Μπίλια Τσουκαλά, η παλιά σας συμμαθήτρια που όλοι την κοροϊδεύατε γιατί ήταν χοντρή. Ένα που αδυνάτησα και κυκλοφορώ. Κυκλοφορώ και οπλοφορώ. Πάμε και πεθαίνω! Λοιπόν, φιλενάδες, τι δουλεύουμε, μην το συζητάμε και πολύ. Τρέχτε ρε Λίνα, πώς το ζούμε τα γυμναστήριο, ξέρετε να τρέχετε, να μας κάνει σουρωτήλια, δεν λέγω. Γι' αυτό δεν πρέπει να καλείς κόσμο χριστουγεννιάτικα χίλιες φορές να χαπάει στο ρεξ. Δεν θα ξεκολωθεί να πλάκα και μελομακάρονα. Δεν πας εσύ μπροστά. Για μαλάκες παίρνεις άλλη μπουχάρα. Ναι. Να πας εσύ μόνη μαλακισμένη που μου πήρες και τον κομμένο στο αρισάκι. Ο Άγγελης μας έμεινε στα χωριά. Στο κυρία με τσαλισμένο, αλλά τώρα δεν το γλιτώνει στο μελιοτράβημα κάνει όλα. Αχ, πλαμμένη, έχουμε και συνέχεια με το Πασούκας. Ούφο, ούφο. Με να σπάρω 2 τριγώνια. Μα ποια είμαι τέλος πάντων, η Λάρα Κρόφτ. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party. Ποιος το μπούτσο είσαι εσύ? Είμαι ο καλός Άγιος Βασίλης και ήρθα να φέρω δωράκια στα καλά παιδάκια.
Βλέπεις κανένα καλό παιδάκι ζωντανό εδώ μέσα? Άρπατη. Άρπατη κι εσύ. Σκότωσα και τα Mary Βασίλη! Τέλεια. Αυτό είναι που λένε Merry Christmas. Αυτό είναι που λένε τύπ για τύπ χαζί. Μα εγώ σε σκότωσα, σε έπνιξα στο μπάνιο. Για serial killer είσαι και πολύ βήμα, φιλενάδα. Σκοτώνεις ποτέ γοργόνα πνίγοντάς την σε μπανιέρα? Δεν διαβάζεις παραμύθια? Εγώ με το ζόρι τελείωσα το Ιούδας φιλούσε υπέροχα. Merry fucking Christmas, bitch.